Σήμερα παίζουμε αυτό το παιχνίδι. Ο άλλος δεν μιλάει από πίσω αυτή τη φορά. Λοιπόν, είναι ένα coin bus. Δεν θέλει να κάνει edit, αλλά δεν ξέρει με τι. Κάνε ένα με τον Μεσάρα, ρε Μεσάρας. Ο Μέση. Με τον Μέση. Για μένα είναι. Ρε σκάσε λίγο, είναι καλύτερα. Για Μέση Ρονάλντο γράψτε τώρα. Στο σχόλιο γιατί έχω είναι Μέση. Όχι. Γιατί έχω διευθυνθεί. Πω παιδιά είναι δύσκολο. Ωραία παιδιά, κάνε με τον Neymar τώρα. Πολύ καλύτερος. Να τον βλέπουν όλοι να του κάνουν. Να βλέπουν όλοι τα φάουλ που έχει φάει ο Neymar. Για γράψτε, έχω κάνει... Περίμενε. Για γράψτε, έχω κάνει edit με Ρονάλντο. Με ποιον άλλο να κάνω. Εγώ λέω Μέση, Neymar, Mbappé, Kylian Mbappé. Πέρα τώρα πείτε της Pogba, Kylian Mbappé. Όπα! Neymar, Μέση και μετά Mbappé. Όποιος δεν συμφωνεί γράφει στα σχόλια. Εντάξει μην λέτε, έχω κάνει edit. Οι περισσότεροι Στεφάνο Ρονάλντο. Κανέναν όχι πολύ διάσημο γιατί δεν ξέρω. Θέλω να κάνω με διάσημος. Δημήτρη, εκείνο με τον Ρονάλντο το ανεβάσαμε. Ναι. Λοιπόν παιδιά, Δημήτρη, μπορούμε να το ανεβάσουμε όταν τελειώσει αυτό το βίντεο. Ωραία παιδιά, μετά ανεβάζω τον Ρονάλντο. Έχει και ωραίο έτσι. Μου βοήθησε από πίσω πώς λέγεται το κανάλι σου. Δώσε κάτω παύλα PK. Το κανάλι σου λέγεται δώσε κάτω παύλα PK. Οκ, παιδιά, κάντε sub στον δώσει κάτω παύλα PK γιατί αν δεν τον είχα κάνει ένα τέτοιο βίντεο. Αλλάζει το όνομά του, παιδιά, θα σας το πω μετά. Όχι! Να μου πεις πώς θα το βάλεις. Ρονάλντο! Λοιπόν, Δήμης σκέτο. Δήμης με μεγάλο D γράψτε και θα δείτε τον αδερφό μου που κάνει edit. Πάνω του κάνει edit μου έχει πει. Editάκιας. Εγώ παιδιά αυτό δεν μπορώ να το κερδίσω τώρα. Γράψτε και κάτω στα σχόλια το άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Και να μην το έχω, θα το κατέβω. Dorian Paiknidi, Lexion, den Apaitaitai Wi-Fi Kuris, Enokletikes Diapheniseis. Τούτη εδώ τη φορά. Παιδιά, γράψτε και ποιος είναι αγαπημένος σας. Θα γράψω σε ένα βιντεάκι ποια είναι αγαπημένα μου. Ποια δηλαδή μ' άρεσε πιο πολύ.
από πίσω μπορεί να ξέρει ποια τριλήματα μαραθωνιακά. Αν ξέρεις μη πεις, εντάξει. Ένα short. Λοιπόν, αυτό το βίντεο λέω να το κάνουμε πιο μεγάλο. Δεν θέλω να παίξω ούτε στις μπανάνες ούτε στο τι ήταν. Αχ, παιδιά, ξέχασα να δώσω το χέρι μου. Apple Car. Play τώρα. Παιδιά, τι προτιμάτε, την Apple ή Car, Apple ή αμάξι? Για πες, Δημήτρη. Μήλο ή Car, Μήλο ή αμάξι? Δες αμάξι. Κάνα φωτάκια η παραμία. Ένα μήλο την μέρα το έχετε να το κάνει πέρα. Παιδιά, γράψτε και αυτό σας έχω γεμίσει σχόλια. Όχι! Ναι! Δεν θέλω άλλο. Πόσες μπάλες έχω? Δεν πειράζει, καλό και αυτό. Πρέπει να δω και. Α, η αγαπημένη μου. Ούτε καν. Και δεν μπορώ. Μια χαρά περιμένετε όμως. Πού είναι? Πάμε πάλι. Όχι. Πρέπει να παίξω. Με κορυδεύει. Σε ευκολοχεία. Δημήτρη, διάλεξες θέμα για edit. Ήχος φτιάχνω μια χαρά. Δεν κατάλαβα το Χριστό μου για ποιο λόγο. Τέλος πάντων. Σπάστο! Θέλω να το σπάσει. Πρέπει να κάνει. Όπα ρε, όπα. Μην τη θυμάστε τα κοινά. Θα το γράψετε στο άλλο βιντεάκι. Το σκηνό το γράψετε. Μόνο θέλω να πάρω αυτή την μπάλα. Ιούς έχει πλάκα. Λοιπόν, πού είναι μπάλα? Όχι. Παιδιά, πού πήγε? Παιδιά, αυτή είναι η αγαπημένη μου. Αν μπορούσα να το κάνω στο Instagram. Παιδιά, γιατί με κορυδεύουνε? Να μιλώ την είμαι. Πού είναι άλλη? Yes! Το βρήκε. Yes. Που γράφει 3. Oh no! 3. Κάπου είναι το φτανάτο. Κτοκ. Είναι πολύ ωραίο και εύκολο. Ναι. Ωραία, πιάνουμε το 10. Πού είναι το 10 μας? 10. Ωραία. Μια εύκολο και ωραία. Έχω να σας πω, μπορείτε να το κατεβάσετε. Δεν μας λέει και το όνομά του. Play. Ωραία. Τι ωραίο, τι καλό το vlog. Πω παιδιά, κατάλαβα τι γίνεται εδώ. Ταχύτητα θέλει. Δεν έχω ζωές. Είναι η τελευταία μου.
Παιδιά, πάμε στην αρχή, δεν μοιάζει. Τουλάχιστον ήμουν στην αρχή. Είναι αυτή. Σήμερα θα κάνω και άλλα βιντεάκια. Ξέρω, πολλά θα κάνω. Έτσι δεν κάνω πολύ σπάνια. Κάνω γιατί σήμερα ήρθε η μέρα που θα κάνω από εδώ και πέρα σχεδόν κάθε μέρα. Λοιπόν, κάνουμε βιντεάκια. Τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα ή 1 φορά την εβδομάδα, αλλά πολλά. Και γέλιο. Υγεία. 4. Αλεύρι. Γέλιο. Άγιου Πνεύματος. Παιδιά, γιατί γιορτάζουμε το Άγιο Πνεύματος? Δεν ξέρω. Ωραία, συνεχίζω. Παιδιά, πάω από αυτή τη Μαρία γιατί εκείνη είναι η άτυχη. Όχι! Παιδιά, παραλίγο. Να χάσω τη ζωή μου, φαίνεται. Έλα, μέχρι εκεί αντέχεις, μιλαράκι μου, αντέχεις. Γιατί να χάσω, είναι εύκολο. Έχω ακόμα μια ζωή. Πέφτω και κοιμούμαι σαν μπάλα. Κάνω ψηλό σου. Το ελληνικό τρόπο της Eurovision. Για λένε θα βγούμε και πρώτοι. Ούτε καν θα βγούμε εμείς, σας πω. Τελευταίοι. Πω παιδιά. Περνάω και κλείνω το βίντεο. Αποφασίζει. 1, 2, 3. Τι το έκανα? Ήρθε η ώρα να γυμναστείς, φίλα. Έλα. Καλά είπαμε. Παιδιά, μ' αρέσει. Όπως σας αρέσει. Βλακία. Ωραία. Τι μπορείς? Πώς τους έφτιαξες μόνος σου? Που λες επειδή είπες φτιάχνω ήχους. Παιδιά, βοήθεια. Έπεσε μαζί. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Ρε μην... Κούφα. Μην κάνεις τέτοιες... Έλα, μην ξαναπάς εκεί. Μην ξαναπάς. Έλα, πάμε, φύγετε. Πας και εσύ. Πώς να μην δεν βρει. Λοιπόν, μια παιδιά, ήταν ένα βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Γιατί παιδιά είχα αυτό το παιχνίδι. Και αντίο, τα λέτε σε ένα ακόμα βιντεάκι που θα κάνω μετά.